Το Σεπτέμβριο του 2010 διοργανώθηκε στο Πεκίνο η 4η Ολυμπιάδα Αστρονομίας και Αστροφυσικής, στην οποία συμμετέχουν μαθητές λυκείου. Ανάμεσα στους 110 μαθητές που διαγωνίστηκαν ήταν και 5 Έλληνες. Στην Ελλάδα το μάθημα της αστρονομίας είναι προαιρετικό. Οι διαγωνιζόμενοι έπρεπε να προετοιμαστούν με δική τους πρωτοβουλία. Διαβάζεις για να μάθεις. Δεν διαβάζεις ούτε για τον καθηγητή σου, ούτε για το σχολείο, ούτε για την οικογένειά σου για να δείξεις κάτι. Διαβάζεις για τον εαυτό σου. Ανάλογα με τις εποχές να μάθεις αστέρια, να μάθεις πλανητικά νεφελώματα για τους ίδιους τους πλανήτες, την κίνησή τους, να μάθεις να χρησιμοποιείς κι άλλα τηλεσκόπιο. Οι Έλληνες μαθητές έπρεπε παράλληλα να προετοιμάζονται και για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Λένε ότι αυτό δεν τους δημιουργούσε πρόβλημα. Θεωρώ ότι από τη στιγμή που κάποιος θα αγαπήσει κάτι και θα θέλει να ασχοληθεί με αυτό, ο ελεύθερος του χρόνος από ξεκούραση θα μεταβληθεί σε αυτή την προετοιμασία και ουσιαστικά δεν θα είναι και αυτός χαμένος χρόνος. Αλλά από τη στιγμή που το αγαπάς κάτι τέτοιο και βλέπεις το ενδιαφέρον, επιζητάς να αγωνιστείς γι' αυτό. Από το να κάτσεις μπροστά στην τηλεόραση, στον υπολογιστή, μπορείς να κερδίσεις κάτι που θα σου χρησιμεύσει για την υπόλοιπη ζωή σου, τις γνώσεις δηλαδή που θα αποκομίσεις και κάτι που θα σε γεμίσει πιο ουσιαστικά. Υπήρχε όμως ένα ακόμη πρόβλημα. Οι αντίπαλοι μαθητές προετοιμάζονταν επί μήνες. Δηλαδή οι Ολυμπιάδες είχαν ενσωματωθεί στο πρόγραμμα το ίδιο του Υπουργείου Παιδείας. Οι πιο χαρακτηριστικές χώρες ήταν η Ινδία και το ίδιο το Ιράν και η Ταϊλάνδη, όπου η επιλογή των παιδιών για την Ολυμπιάδα γινόταν ένα χρόνο πριν και η προετοιμασία κράταγε 6 μήνες. Στην Ελλάδα η βασική προετοιμασία κράτησε 2 εβδομάδες. Τη διοργάνωσαν το καλοκαίρι του 2010 καθηγητές του Πανεπιστημίου στο Βόλο, με δικά τους έξοδα. Επικεφαλής ήταν ο καθηγητής Γιάννης Σιραδάκης από τη Θεσσαλονίκη. Κατεβήκαμε αρκετοί καθηγητές από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Επίσης παλαιοί Ολυμπιονίκες που είχαν συμμετάσχει σε Ολυμπιάδες, ερασιτέχνες αστρονόμοι, και επί αρκετές μέρες θα έλεγα βομβαρδίζαμε τα παιδιά αυτά με γνώσεις, τα οποία όμως μας ζητούσαν ακόμα περισσότερες. Είχε προηγηθεί μια πρώτη επιλογή με γραπτές εξετάσεις. Οι 2 πρώτοι νικητές κέρδισαν ως έπαθλο ένα ταξίδι στις εγκαταστάσεις της NASA στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ταξίδεψαν εκεί πριν την τελική αναμέτρηση του Πεκίνου. Το πρώτο μέρος είχε να κάνει με τη φυσική κατάσταση και την ομαδικότητα των ατόμων, όπου υπήρχαν διάφορες δραστηριότητες, έπρεπε να περάσουμε από διάφορες σχετικά μικρές αποστολές, στις συχνές ασκήσεις έπρεπε να σκαρφαλώνουμε σε στήλους και να πηδάμε και να εμπιστευόμαστε στους άλλους ότι θα κρατήσουν γερά το σκηνή και δεν θα πέσουμε κάτω. Και το τελευταίο κομμάτι ήταν το καλύτερο, όπου χωριζόμαστε σε ομάδες των 16 ατόμων, οι 8 μέναν στη γη και οι υπόλοιποι 8 μπαίναν στα μοντέλα των διαστημικών λεωφορείων, όπου η αποστολή τους χωριζόταν σε 3 μέρη. Το ένα ήταν εκτόξευση, να βγουν στο διάστημα, το δεύτερο ήταν να προσβεθούν σε ένα διαστημικό σταθμό και να διορθώσουν ένα δορυφόρο, και το τρίτο κομμάτι ήταν να επιστρέψουν στη γη. Το Σεπτέμβριο του 2010 η ελληνική αποστολή έφτασε στο Πεκίνο. Σήμερα η μέρα είναι η τελετή έναρξης. Έχουμε τη χαρά να γιορτάσουμε την 4η Ολυμπιάδα μας και ελπίζω φέτος επιτέλους να πάρουμε και κανένα μετάλλιο. Η δοκιμασία ήταν πολύ υψηλού επίπεδου. Το επίπεδο των παιδιών πραγματικά είναι καταπληκτικό. Και το λέω αυτό με όλη τη σημασία της λέξης καταπληκτικό. Είναι παιδιά με φοβερό χαρακτήρα, με καταπληκτικές γνώσεις. 2 από τους 5 Έλληνες μαθητές κατέκτησαν το χάλκινο μετάλλιο. Ένας ακόμη κέρδισε μια τιμητική διάκριση. Εάν τολμούσα να βάλω αυτές τις ασκήσεις στους φοιτητές που παρακολουθούν το μάθημα της αστρονομίας στο πανεπιστήμιό μας, πιστεύω πως πολύ λίγοι θα κατάφεραν να τις λύσουν.